Ήταν μια παρέα ρε, πήγαινε κάθε μέρα σε μια ταβέρνα και ένας από όλους αυτούς ρε παιδί μου έπινε συνέχεια ούζο συνέχεια κτλ. Και όταν έφυγε από το μαγαζί τα χέρια του κολλάγανε. Στο διάλογο περνάει πολλές εβδομάδες και τέτοια, πίνει ούζα εκεί που έπινε, κόλλαγε το χέρι στο ποτήρι ρε. Και πάει, λέει στο σερβιτόρο, τι έγινε ρε φίλε, τα χέρια μου εδώ και τόσο καιρό πίνω εδώ ούζα από το μαγαζί, κολλάγε και τέτοια. Και λέει ο σερβιτόρος δεν είναι απλά ούζο ρε, είναι κολλαούζο. Ήταν μια αθλήτρια ρε, το αθλητισμό έκανε στίβο και λοιπά πολλά χρόνια εδώ και έπαιρνε χρυσά και τέτοια συνέχεια μετάλλια χρυσά, είχε γεμίσει το δωμάτιο όλο χρυσά. Αλλά έφτασε στα 25 ρε, και επειδή με τον πρωταθλητισμό δεν είχε χρόνο, ήταν ακόμα παρθένα ρε. Και της την βάρεσε κάποια φάση, άρχισε να καπνίζει εκεί πέρα, να πίνει και λοιπά και ξέρεις τι κάπνιζε, εγώ την Βιρτζίνια. Πώς λέγεται ο ποιητής που έχει ενοχλήσει τον κόλλο? Αιμορροίδης. Δεν έχω να πω τίποτα ρε παιδιά.